Οι ερωτήσεις είναι πάρα πολλές, τις συνοψίζω. Συμπαθάτε με, αλλά είναι πάρα πολλά αυτά που θέλετε να ρωτήσουμε τον κύριο Ζαχαριάδη. Οι γονείς πώς βάζουν όρια στα παιδιά τους, πώς μπαίνουν τα όρια. Λένε πολλοί ότι ένας σεβασμός που υπήρχε στις παλιότερες γενιές, και ίσως εκεί να εννοούν και την αυστηρότητα, ίσως να εννοούν και το πληθυντικό που κάποιοι παλιότερα χρησιμοποιούσαν για να απευθυνθούν στους γονείς τους, ότι όλο αυτό έχει γίνει ένα μπάχαλο. Και πώς μπαίνουν τα όρια λοιπόν στην σημερινή νεοελληνική οικογένεια. Ξεκινάμε από το γεγονός ότι τα όρια σαφέστατα πρέπει να μπαίνουν. Δηλαδή δεν γίνεται ένα παιδί να μεγαλώσει χωρίς μια οριοθέτηση που του δίνει ένα αίσθημα ασφάλειας. Συχνά οι γονείς, μέσα από αυτά που διαβάζουν, ακούν και ίσως μεταφράζοντας κάποιες φορές λανθασμένα τις πληροφορίες που δίνουν οι ειδικοί, νομίζουν ότι η ελευθερία, το πλήρες άνοιγμα και η ευχέρεια της απελευθέρωσης του παιδιού στα πάντα, ότι το ωφελεί. Το παιδί, ας πούμε, για παράδειγμα, αν κάνει μια ζαβολιά, αν κάνει κάτι άσχημο, εντάξει, δεν χρειάζεται ούτε να το χτυπήσεις, ούτε να του επιβάλλεις καμία σοβαρή τιμωρία. Ο τόνος της φωνής, η χρειά της φωνής, διαφοροποιημένη, με μια ιδιαίτερη έτσι αναφορά, μπορεί να του δώσει το αίσθημα της σιγουριάς ότι έγινε αυτό τώρα, εγώ από τη δική μου πλευρά δέχτηκα την επίπληξη ή κάποια στιγμή και μιας μορφής απλή τιμωρία, και τώρα είμαι πιο ασφαλής, είμαι πιο σίγουρος. Θέλω να πω ότι η έλλειψη ορίων δημιουργεί ανασφάλεια στο παιδί και άγχος, γιατί περιμένει πότε θα τιμωρηθεί για αυτό που έκανε και κανείς δεν το έχει κάνει, δεν τον τιμωρεί. Ναι. Επομένως τα όρια είναι ορθά. Απ' την άλλη μεριά, είμαστε και υπερβολικοί. Ας πούμε, με ρωτάνε συχνά γονείς, το παιδί μου δεν πάει καλά στο σχολείο. Και όταν έφερε τη βαθμολογία του, εγώ για μέρες δεν του μίλαγα και του έδειξα με αυτόν τον τρόπο ότι είμαι πολύ δυσαρεστημένος που δεν υπολογίζει τους κόπους, τις θυσίες, τα φροντιστήρια ή οτιδήποτε άλλο. Και ρώτησα το συγκεκριμένο κύριο, ο οποίος ήταν δικηγόρος στο επάγγελμα, όταν εσείς χάνετε δίκη και επιστρέφετε στο σπίτι σας, θέλετε τα παιδιά σας να σας κάνουν μούτρα για μέρες γιατί είστε χασοδίκοι σε αυτή την περίπτωση? Χαμογέλασε και μου λέει, κατανοητό, γιατί όχι. Θέλω να πω ότι οι τιμωρίες, οι συμπεριφορές που έχουμε δεν μπορεί να είναι υπερβολικές. Και μια που το λέτε αυτό, κύριε Ζαχαριάδη, επιτρέψτε μου να πω κάτι και από εμπειρία προσωπική, αλλά και από φίλους πολλούς και άλλους ειδικούς ανθρώπους που έχουν έρθει εδώ και κουβεντιάζουμε στην εκπομπή αυτά τα χρόνια. Η κουβέντα, η επικοινωνία πάντα έχει μέσα της το σπέρμα της λύσης ενός προβλήματος. Μπορεί εκείνη την ώρα να μην τη δώσει τη λύση, αυτή καθ' αυτή, όμως δεν υπάρχει περίπτωση μέσα από την κουβέντα να μην ανοίξει ο δρόμος για την επίλυση ενός προβλήματος. Δεν είναι έτσι? Χαίρομαι που το λέτε, γιατί αυτή είναι και η αλήθεια. Άκουσε, πάρε πληροφόρηση, κουβέντιασε, συζήτησε με αυτόν που είναι στην εκκρεμότητα. Η σιωπή δηλαδή είναι ο μεγαλύτερος, η σιωπή και τη κάλυψη των πραγμάτων σε μια αγωνιώδη σιωπή, κυρίως για τα παιδιά, είναι το χειρότερο που μπορούμε να τους προσφέρουμε. Έτσι ακριβώς. Να σας πω κάτι άλλο. Έχουμε μονογονεϊκές οικογένειες, πάρα πολλές πλέον, μιας και είναι αρκετά τα διαζύγια. Τι ισχύει με τα υιοθετημένα παιδιά? Τι γίνεται με την εφηβεία, οι έφηβοι που είναι δύστιμοι, που είναι εκρηκτικοί ορισμένες φορές, που είναι αποτραβηγμένοι. Και οι γονείς λένε, γιατί το παιδί μου έχει αποτραβηχτεί? Μήπως έχει μπλέξει, μήπως είναι με κακές παρέες, μήπως κάτι επικίνδυνο συμβαίνει στη ζωή του? Όλα μπαίνουν αυτά στο μυαλό τους. Η εφηβεία, για να ξεκινήσουμε από αυτό, είναι γνωστό ότι χαρακτηρίζεται από μια αντιδραστική διάθεση και μια επαναστατικότητα. Από την άλλη μεριά, επειδή είπα και στην αρχή ότι ο ιδιωτικός βίος των γονιών ορίζεται από το δημόσιο βίο των παιδιών, σημαίνει τι? Ότι το δικό μου παιδί δεν γεννήθηκε στο χωράφι του γείτονα. Φύτρωσε στο δικό μου σπίτι. Επομένως, για να παρουσιάζει μια συγκρουσιακή διάθεση ή μια επιθετικότητα στις σχέσεις του, κάτι δεν έχω κάνει καλά. Το τοποθετήσατε πριν σαν ίσως μια προσπάθεια να ενοχοποιήσουμε. Δεν είναι αυτός ο στόχος. Αλλά από την άλλη μεριά, όταν υπάρχει πρόβλημα με το παιδί μου, θα πρέπει να αναρωτιέμαι αν εγώ ο ίδιος έχω κάνει κάποιο λάθος. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ να αποδίδω στις παρέες ή στο γείτονα ή στην κοινωνία το ότι αυτό το παιδί
έχει τη συγκρουσιακή συμπεριφορά ή έχει την παραβατική συμπεριφορά. Χρειάζεται να ψάξω. Και όπως είπατε και πριν, για να το συνδέσουμε, κουβεντιάζω μαζί του. Θα μου πείτε, πολλές φορές δεν δέχονται να κουβεντιάσουν. Εγώ θα τα πω, θα κάνω την προσέγγισή μου και κάποια στιγμή αυτό το υλικό θα το επεξεργαστεί μέσα του. Να πω και κάτι σε αυτό, ναι. Για την κουβέντα. Δεν είναι πάντα όλες τις στιγμές τα παιδιά έτοιμα για κουβέντα. Δηλαδή νομίζω ότι πρέπει και εμείς να βρούμε λίγο πότε τα παιδιά είναι έτοιμα να μιλήσουν. Γιατί ορισμένες φορές, ας πούμε, είμαστε εμείς έτοιμοι, γιατί έχουμε χρόνο ή γιατί, ξέρω εγώ, έχει πάει καλά η δουλειά μας σε κάτι, οτιδήποτε. Αλλά το παιδί δεν είναι. Από προσωπική εμπειρία και από φίλες μου τα λέω αυτά. Δηλαδή είναι όλα βιωματικά αυτά που σας λέω, κύριε Ζαχαριάδη. Αλλά είναι έτσι, δεν είναι? Έτσι είναι. Εννοείται ότι πρέπει να ψάχνουμε τον κατάλληλο χρόνο, όχι μόνο στα παιδιά μας, αλλά και στους φίλους μας και στον εργασιακό χώρο και στον ή στην σύντροφό μας. Όταν ο άλλος είναι φορτισμένος ή, όπως λέτε, δεν είναι έτοιμος, δεν πηγαίνεις εσύ από τη δική σου πλευρά να του πετάξεις την πιο βαριά αναφορά. Ούτε καν το πιο ελαφρύ δεν μπορείς να προσφέρεις και να δώσεις, όταν ο άλλος δεν είναι έτοιμος να σε ακούσει. Μονογονεϊκές οικογένειες τι γίνεται? Δηλαδή γυναίκες που μεγαλώνουν τα παιδιά μόνα τους, μπαμπάδες που έχουν πάρει τα παιδιά. Είναι αλήθεια ότι έχουμε ιδιαίτερα αυξημένο πια αριθμό, και επειδή υπάρχει χωρισμός, διαζύγια αυξημένα, και φυσικά η μητέρα συνήθως παίρνει τα παιδιά, αλλά ελάχιστες φορές και ο πατέρας. Έχουμε μονογονεϊκές οικογένειες μετά το θάνατο του ή της συντρόφου. Έχουμε μονογονεϊκές οικογένειες και εκεί μπαίνει το θέμα. Από γυναίκες κυρίως, οι οποίες αποφασίζουν να χρησιμοποιήσουν από τράπεζα σπέρματος τη γνωστή διαδικασία κτλ. Και να αποκτήσουν ένα παιδί. Και αυτόματα γεννιέται το ερώτημα, χωρίς την παρουσία του αρσενικού, πώς μπορεί να μεγαλώσει αυτό το παιδί? Υπάρχουν προβλήματα? Δεν θα λέγαμε ότι έχουν γίνει έρευνες, ότι έχουν καταλήξει, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι ζώντας σε ένα κοινωνικό περίγυρο ή σε ένα περιβάλλον που ο καθένας μιλάει και για την άλλη πλευρά, δηλαδή για τη μάνα και για τον πατέρα. Η απουσία πατέρα συμβαίνει, είτε λόγω θανάτου, είτε λόγω διαζυγίου, είτε λόγω αρρώστιας. Από την άλλη μεριά, έστω και αν κάποιοι ή κάποιες ενοχλούνται, γιατί επιλέγει κανείς να αποκτήσει ένα παιδί χωρίς σύντροφο? Άλλη κουβέντα αυτή. Άλλη κουβέντα. Μεγάλο ζήτημα. Μόνο αυτό, που ο ψυχισμός αυτών των ανθρώπων σαφέστατα επηρεάζει τη διαδρομή στη μονογονεϊκή οικογένεια του παιδιού. Ναι, αλλά κύριε Ζαχαρίδη, μα δεν το επιλέξει ο άνθρωπος και τύχει, η ζωή του φέρει έτσι και μείνει με τον ένα γονιό. Έφερα αυτές τις περιπτώσεις που κάποιοι το επιλέγουν. Να περάσουμε και στις μονογονεϊκές που τυχαίνει λόγω θανάτου, χωρισμού κτλ. Νομίζω ότι πάντα στον περίγυρο υπάρχουν οι συγγενείς, δηλαδή κάποιος θείος, παππούς ή κάποιος άλλος που θα μπορούσε σε κάποιο βαθμό, αν είναι πολύ μικρό το παιδί, να υποκαταστήσει ή να δώσει μια εικόνα και μια σχέση στο παιδί με το αρσενικό. Από την άλλη μεριά, εάν δεν έχει πεθάνει ο γονιός, ενώ ο σύντροφος, καλό θα είναι να διατηρεί και τη συνάφεια με το παιδί και να διευκολύνει η μητέρα που συνήθως κρατάει τα παιδιά την επαφή και την επικοινωνία. Και την καλή σχέση. Γιατί διαφορετικά καταστρέφει το μέλλον και την πορεία αυτού του παιδιού. Λοιπόν, θα πρέπει να τα ξαναπούμε, νομίζω. Το θέμα είναι ανεξάντλητο. Εμένα μου άρεσε. Αν εσείς το θελήσετε, θα βρούμε τρόπο. Πολύ ωραία. Και στους τηλεθεατές άρεσε αυτή η κουβέντα. Έχουν πάρα πολλά ακόμα ζητήματα σε εκκρεμότητα που θέλουν να ρωτήσουν. Θέλετε να κλείσουμε με μια φράση σας? Είναι κάτι που θέλετε να πείτε? Ναι, εκείνο που θα μπορούσα να υποστηρίξω μετά από αρκετά χρόνια έτσι επαφής με το κλινικό υλικό, όπως λέμε, ειδικά για τον τόπο μας, είναι ότι οι άνθρωποι αναζητάμε κάποιον άλλον για να βιώσουμε την αγάπη. Γιατί μέσα από τον άλλον βιώνουμε αυτό το συναίσθημα. Εκείνο που έχω παρατηρήσει είναι ότι αρκετές φορές επιλέγουμε άλλους ανθρώπους για να ξοδέψουμε μαζί τους την εχθρότητα και την αμφιθυμία που έχει περισσέψει από τη σχέση με τους γονείς. Και αυτό βέβαια δεν είναι ότι καλύτερο. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Όχι πολύ ωραίο αυτό που είπατε. Πολύ ωραία που κλείσαμε με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, κύριε Ζαχαριάδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το βιβλίο είναι αυτό. Ποιος εκπαιδεύει συναισθηματικά ποιον.
το βιβλίο. Εντάξει, εκδόσεις Τόπος, πριν από 3 μήνες κυκλοφόρησε. Σας ευχαριστώ και εγώ για την Είναι ένα βιβλίο, όπως λέει και στο πιστόφυλλο, από το προλογικό σημείωμα του Ματθαίου Ιωσαφάτ, ένα βιβλίο για τον καλλιεργημένο αναγνώστη και όχι μόνο. Υπήρξε ο δάσκαλός μου, ο Ματθαίος ο Ιωσαφάτ. Σπουδαίος άνθρωπος.